Αναφερόμασταν στο χωροταξικό εδώ με τον κύριο Φώτη Καραλίδη από την Κοινωνική Συμμαχία και αναφερόμασταν στο χωροταξικό. Είπε ότι μπορεί να αναθεωρηθεί αν υπάρξει σωστή διεκδίκηση. Ζήτησε από τους επιστημονικούς φορείς να έχουν ενιαία άποψη, να μην αλλάζει άποψη το τεχνικό επιμελητήριο και το γεωτεχνικό Δράμας Καβάλας σε σχέση με τα γεωτεχνικά Ξάνθης, Ροδόπης και Εύρου. Και επίσης αναφέρθηκε ότι, από όσο μου είπατε στο διάλειμμα, η εκπρόσωπος της μελετητικής ομάδος είπε ότι μπορεί να υπάρξουν αλλαγές, αρκεί να υπάρξει συγκεκριμένη επιστημονικά τεκμηριωμένη και ενιαία άποψη. Δηλαδή, αν αυτοί βρεθούν τώρα να χτυπάει αλλιώς ο Ζουρνάς εδώ από ό,τι στη Θράκη, τελικά δεν θα αλλάξει τίποτα, έχω την αίσθηση, κύριε Καραλίδη. Λοιπόν, αυτό που είπα στο διάλειμμα και σωστά το βάλατε, στην διαβούλευση από τον κύριο Χατζηγιάννη από τη μελετητική ομάδα που ήταν επικεφαλής της ομάδος, στην διαβούλευση που έγινε στην αίθουσα του Περιφερειακού Συμβουλίου, εκεί ακούστηκε ότι είναι έτοιμοι να προχωρήσουν σε αλλαγές της μελέτης εφόσον λάβουμε τελικές απόψεις της περιφέρειας και όχι του επιμέρους του κάθε φορέα. Αυτό δηλαδή έμεσα που σας είπα ότι πρέπει να κάνουμε μία σύνθεση. Αυτός είναι ο ρόλος που πρέπει να παίξει σήμερα η περιφέρεια. Να μαζέψει αυτές τις απόψεις όλων των φορέων των επιμέρους. Γι' αυτό έγιναν και στις 2 μέρες αυτές που έγιναν οι διαβόλοι, μία με τους φορείς τους επαγγελματικούς και μία με τους πολιτικούς, αυτοδιοικητικούς και τεχνικούς, με αποτέλεσμα αυτές οι προτάσεις να έρθουν να προκαλέσουν σύνθεση και να είναι η τελική άποψη της περιφέρειας. Έτσι, εφόσον η περιφέρεια ιεραρχήσει αυτά τα πράγματα, μαζέψει τις απόψεις των φορέων, ιεραρχήσει τα έργα και βάλει τον οραματικό στόχο το πού θέλουμε να πάμε το σχέδιο και την ανάπτυξη αυτού του τόπου, να καταθέσει την τελική πρόταση προς την μελετητική ομάδα, όπου να μπορέσουν να γίνουν αυτές οι τροποποιήσεις. Εσείς κάνατε κάποιες επαφές, από όσο γνωρίζω, με τους εκπροσώπους φορέων, των επιστημονικών κυρίως φορέων? Εγώ, κοιτάξτε, πριν φτάσω στο επίπεδο να πάω στην αίθουσα για τη διαβούλευση, είχα προσωπικές συναντήσεις και τηλεφωνικές επικοινωνίες με όλους τους εκπροσώπους των φορέων σε επίπεδο τεχνοκρατικών επιμελητηρίων, δηλαδή το ΤΕΕ Θράκης, το ΤΕΕ Ανατολικής Μακεδονίας, το ΓεωΤΕ Ανατολικής Μακεδονίας και αντίστοιχα το Θράκης, με τον πρόεδρο της ΠΕΔ, αλλά και με αντίστοιχους άλλους φορείς σε τοπικό επίπεδο του κάθε νομού όσο μπορούσα να δω. Και αυτό διαμόρφωσα αυτή την πολυπικιλότητα των προτάσεων και αυτήν την διάσπαση. Και μέσα από αυτήν την αντίληψη ήταν η τελική μου πρόταση ότι πρέπει να συνθέσουμε. Και μάλιστα στην τοποθέτησή μου, η οποία ήταν σε γενικούς άξονες σε αυτήν την κουβέντα που κάναμε στη διαβούλευση, είχα πει ότι ο ρόλος της περιφέρειας και του Περιφερειάρχη σε συνδυασμό με το Περιφερειακό Συμβούλιο είναι ότι η περιφέρεια πρέπει να είναι η ομπρέλα, να μαζέψει αυτές τις προτάσεις και με βάση τους οραματικούς της στόχους να προχωρήσει σε μια ενιαία πρόταση χωρίς να μέμφεται πολλές φορές και κόστους. Γιατί για να πάρουμε τέτοια απόφαση ιεράρχησης έργων και να μην χαϊδέψουμε αυτιά, πρέπει κάποια στιγμή για κάποια ζητήματα πρέπει να σπάσουμε αυγά. Αυτό θα σας έλεγα. Πέραν Υπάρχει αυτού, διάθεση να σπάσουν αυγά? Πώς το βλέπετε εσείς? Εμείς από τη μεριά μας ως αντιπολίτευση ήμασταν ξεκάθαροι και ήμασταν αυτοί οι οποίοι καταθέσαμε την πρόταση για την δημιουργία 2 πολυτροπικών κέντρων συνδυασμένων μεταφορών στην περιφέρεια. Είναι αυτό ακριβώς τώρα, έτσι? Σε αντίθεση με το ένα που προτείνονταν από τη μελετητική ομάδα. Σαν πολυτροπικό κέντρο μεταφορών είναι ένα κέντρο το οποίο θα μπορεί να συνδυάζει θαλάσσιες μεταφορές, σιδηροδρομικές μεταφορές, αεροπορικές μεταφορές και οδικές μεταφορές. Τέτοιο λοιπόν είχε κριθεί με βάση τα στοιχεία της μελέτης η Αλεξανδρούπολη. Και το δεύτερο, η πρότασή μας, είναι να γίνει η Καβάλα αυτό το δεύτερο πολυτροπικό κέντρο των συνδυασμένων μεταφορών. Πώς? Βάζοντας σαν προτεραιότητα τη σύνδεσή της με τους τοξότες σιδηροδρομικά, το λιμάνι, το εμπορικό του Φίλιππος της Καβάλας, δίπλα είναι το κομμάτι της Εγνατίας, δίπλα είναι το αεροδρόμιο και το λιμάνι. Κατά συνέπεια, εάν συνδυαστεί και με τα έργα του κομματιού Καβάλα, Δράμα, Σέρες, μέσω του Ε61 για να μπορέσει να βγει στην έξοδο
του κομματιού του προμαχώνα του κάθετου άξονα, νομίζω ότι έτσι μπορεί να γίνει ένα δεύτερο πολυτροπικό κέντρο μεταφορών. Και γιατί το είπα αυτό? Διότι αυτή τη στιγμή, μέσα από το μακρύ χρόνο της αναθεώρησης του χωροταξικού που κρατάει 3, 4, 5 χρόνια, έχουν προκύψει νέα δεδομένα, τα οποία δυστυχώς οι μελετητές δεν τα έχουν πάρει υπόψη. Χρειάζεται δηλαδή ήδη επικαιροποίηση ένα κείμενο το οποίο δεν ολοκληρώθηκε. Έτσι. Και δηλαδή, είναι... Αυτά είναι ελληνικές πατέντες. Και ποια είναι τα νέα δεδομένα? Ξεκινάει μια μελέτη, δηλαδή κύριε Καραλίδη, πριν 5 χρόνια, συνεχίζεται, ακόμα δεν τελείωσε, γιατί αλλάζουν οι κυβερνήσεις, έχουμε εκλογές, έχουμε ευρωεκλογές, έχουμε περιφερειακές εκλογές. Συνεχίζεται λοιπόν, προχωράει η μελέτη, αλλάζουν οι κυβερνήσεις και τώρα χρειάζεται νέα μελέτη, η οποία να επικαιροποιήσει τα στοιχεία γιατί αλλάξαν τα δεδομένα. Καταρχήν, έχουμε αλλαγή στο θεσμικό πλαίσιο. Έχουμε τον Καλλικράτη, ο οποίος είναι νόμος... Ναι, ξεκίνησε παλιότερα βέβαια. Έτσι, προκίνησε το 2010. Έχουμε αλλαγές σε επίπεδο θεσμικό, νομοθετικό. Έχουμε το νέο ΕΣΠΑ, το ουσιαστικά έπρεπε χθες να ξεκινήσει, το έχουμε μπροστά μας, άρα πρέπει το νέο χωροταξικό να συνδυαστεί με το νέο ΕΣΠΑ και τα έργα που πρέπει να συνδυαστεί. Έχουμε καταστροφή των επιχειρήσεων, έχουμε πολλά. Έχουμε την οικονομική κρίση, η οποία όταν έγινε το 7, το χωροταξικό, το γενικό του σουφλιά, δεν υπήρχε τουλάχιστον στους σχεδιασμούς της κεντρικής κυβέρνησης και των τοπικών φορέων. Η Ελλάδα ήταν πρώτη σε πωλήσεις Porsche, πρέπει να πω. Λοιπόν, πέραν αυτού έχουμε ένα άλλο σημαντικό που δίπλα μας συμβαίνουν ραγδαίες γεωπολιτικές κοσμογονικές αλλαγές, τις οποίες το χωροταξικό πρέπει να λάβει υπόψη. Παραδείγματος χάριν, έχουμε την κρίση στην Ουκρανία και τα μέτρα ενάντια στη Ρωσία, που ουσιαστικά ακυρώσαν τον άξονα 9 Ελσίνκι που διέρχεται μέσω Ουκρανίας και κατέληγε στο πολυτροπικό κέντρο του λιμανιού της Αλεξανδρούπολης και ουσιαστικά ήταν αυτό που συνδύαζε την Μαύρη Θάλασσα με την έξοδο στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο. Αυτός ο άξονας ουσιαστικά έχει μπει σε αδράνεια και απέναντίας οι Βορειοευρωπαίοι έχουν ενισχύσει τον άξονα 4 που ξεκινάει από την κεντρική Ευρώπη, φτάνει στη Σόφια, κάνει ανατολικό άνοιγμα προς τη Μαύρη Θάλασσα και δίνει ένα παράλληλο άξονα σε σχέση με την Εγνατία από το κομμάτι Σόφια, Φιλιππούπολη, Ανδριανούπολη και κατά συνέπεια εμείς θα πρέπει να ιεραρχήσουμε και να βάλουμε σαν προτεραιότητα η Εγνατία οδός ως δευτερεύον διευρωπαϊκός άξονας να συνδεθεί με αυτόν τον άξονα μέσω των καθέτων αξώνων. Και δεύτερον, θα πρέπει το πολυτροπικό κέντρο, αυτό που ανέφερα πριν της Καβάλας, να συνδυαστεί με βάση την έξοδο προς τον προμαχώνα. Και κατά συνέπεια αυτές οι γεωπολιτικές αλλαγές έπρεπε να ληφθούν σοβαρά σε μια μελέτη η οποία βρίσκεται διαρκώς σε εξέλιξη. Έχουμε ένα άλλο μεγάλο γεγονός, μια απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου το 2013 στο τέλος πήρε μια συγκεκριμένη απόφαση για τα συνδέσεις και για τα ευρωπαϊκά δίκτυα, η έξοδος της προς την Μεσόγειο να μην γίνει μέσω Ελλάδος, αλλά να γίνει μέσω Ιταλίας. Η προσέγγιση δηλαδή στο Σουέζ να γίνει από την Ιταλία. Αντιλαμβάνεστε ότι έχουμε κοσμογονικές αλλαγές στο γεωπολιτικό σύστημα, τις οποίες, δεν ξέρω, είναι πραγματικά... τις οποίες αυτές πρέπει εμείς να εντοπίσουμε. Είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά τα οποία λέτε και έχω την αίσθηση ότι είναι πολύ θετικό ότι τα ακούμε για πρώτη φορά. Δηλαδή, αυτόν τον άξονα που ουσιαστικά κυρώνεται λόγω των εξελίξεων στην Ουκρανία, ελάχιστα απασχόλησε, ενώ επηρεάζει άμεσα και την Ελλάδα. Μα ουσιαστικά εμείς η μόνη διέξοδο αυτή τη στιγμή μετά την αλλαγή της απόφασης της Ευρωπαϊκής Ένωσης που κατευθύνθηκε από την Ιταλία για την προσέγγιση στο Σουέζ και απαξιώνει την Ελλάδα είτε λόγω οικονομικής κρίσης, είτε λόγω πολιτικής αστάθειας, είτε χίλιων πραγμάτων, είτε του ζητήματος της Ουκρανίας και των κυρώσεων στη Ρωσία που άπτονται σε εμάς. Άρα λοιπόν η έξοδος της χώρας μας για εμπαρευματικές ροές πρέπει να είναι προς βορράν. Άρα η Εγνατία οδός θα πρέπει ως παράλληλη οδός κομματιού του άξονα 4 να συνδεθεί με τους κάθετους άξονες, με αυτόν τον άξονα Σόφια, Φιλιππούπολη, Ανδριανούπολη και έξοδος προς τη Μαύρη Θάλασσα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτές οι γεωπολιτικές αλλαγές πρέπει τώρα να υποθούν, διότι τώρα ουσιαστικά είναι που εντοπίζονται και να προσδιορίσουν. Συζητάτε για αυτά στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Περιμέναμε όλοι ότι θα είναι ένα όργανο διαβούλευσης. Πρέπει να πούμε ότι έχει ισχυρές πολιτικές παρουσίες, έχει πρόσωπα τα οποία έχουν εμπειρία
και γνώση των κοινών. Αυτά λοιπόν σήμερα... Συζητάτε για αυτά ή συζητάτε τώρα για παραχωρήσεις και για την γνωστή γραφειοκρατία? Όλα είναι καλά και οι παραχωρήσεις χρειάζονται, αλλά πρέπει να σας πω, αυτά είναι προτεραιότητες. Διότι εάν αυτά δεν τα πεις, εάν αυτά δεν τα λάβεις υπόψη στον σχεδιασμό, δυστυχώς θα είσαι αναχρονιστικός, ανακόλουθος και θα τρέχεις να ακολουθήσεις τις εξελίξεις οι οποίες δεν θα τις προφταίνεις. Εγώ λοιπόν στη διαβούλευση, αυτά που σήμερα καταθέτω στο κανάλι σας, ακροθυγώς, μέσα από την κουβέντα στο 6-7 λεπτά που μου δώσαν χρόνο για να μιλήσω, τα έχω αναφέρει. Και μάλιστα ο Λαμπάκης, ο πρόεδρος της ΠΕΔ και δήμαρχος της Αλεξανδρούπολης, μου λέει: κύριε Καραλίδη, αυτά τα θέλουμε γραπτά, γιατί ακούμε κάποια πράγματα τα οποία πραγματικά έπρεπε να έχουμε υπόψη. Εγώ λοιπόν, στο επίπεδο του Περιφερειακού Συμβουλίου που θα υπάρξει η τελική διαβούλευση με βάση την εισήγηση που θα φέρει η περιφέρεια, η διοίκηση της περιφέρειας, εκεί λοιπόν θα καταθέσω τις απόψεις μου, θα καταθέσω όλα αυτά τα πράγματα και θέλω να πιστεύω ότι η πρόθεση όλων των αυτοδιοικητικών είναι να πετύχουμε ένα βήμα ανάπτυξης για αυτόν τον τόπο. Να είστε σίγουροι, από όποια θέση και να είναι, είτε από θέση διοίκησης, είτε από θέση αντιπολίτευσης, όλοι οι αυτοδιοικητικοί έχουμε ένα στόχο, να πετύχουμε την ανάπτυξη σε αυτόν τον τόπο. Και επιτέλους, ας συμφωνήσουμε και ας συνθέσουμε κάποια πράγματα, γιατί αυτά θα βαρύνουν το μέλλον του τόπου μεσομακροπρόθεσμα στα 10-15 χρόνια και θα χρειαστεί να αλλάξουν ενδεχόμενα με βάση νέα δεδομένα που θα προκύψουν. Θα σας απασχολεί στο Περιφερειακό Συμβούλιο το θέμα του χωροταξικού? Βεβαίως. Αύριο? Όχι, αύριο δεν είναι θέμα. Εγώ έχω την εκτίμηση, αφού συγκεντρωθούν όλες οι προτάσεις των φορέων, θα γίνει ειδική μνήμα και ειδική συζήτηση μόνο για το χωροταξικό. Έχω την αίσθηση ότι αυτή πρέπει να είναι η διαλεκτική πρέπει να τακτική, γίνει μια συνεδρίαση με μόνο το χωροταξικό. Με μόνο το χωροταξικό, γιατί όπως πολύ σωστά αντιληφθήκατε, ότι αυτά τα ζητήματα δεν είναι ζητήματα που πρέπει ακροθυγώς να λέγονται και να ξεχνιούνται. Διότι είναι προτάσεις που βαρύνουν ούτε το με ψηφίσματα. μέλλον. Δεν είστε υπέρ της λογικής των ψηφισμάτων? Όχι. Κοιτάξτε, τα ψηφίσματα είναι καλά για να δημιουργούν επικοινωνιακές τακτικές. Οι αποφάσεις είναι αυτές οι οποίες ρυθμίζουν το μέλλον του τόπου. Εγώ είμαι υπέρ των αποφάσεων, σίγουρα και τα ψηφίσματα έχουν το ρόλο τους, αλλά εάν το Περιφερειακό Συμβούλιο δεν καταλήγει με απόφαση η οποία να είναι σε μεγάλη πλειοψηφία για να δίνει αυτήν την οντότητα της τοπικής κοινωνίας, τότε πραγματικά νομίζω ότι αποτύχαμε είτε σαν διοίκηση είτε ως αντιπολίτευση μέσα σε αυτό το κομμάτι της αυτοδιοίκησης που ασχολούμαστε.